Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Τέο, ο GL Gaming και ο Gay13. Το LOL και ξεκινάμε YouTube μάγκες, ξεκινάμε YouTube, ξεκινάμε το 0, is what it is, σιγά σιγά θα ανεβούμε, πάμε λίγο. Gate13 λοιπόν, πάμε full grind από το 0, flat 4. Θα προσπαθώ να κάνω κάθε μέρα από ένα βιντεάκι για άπειρο content, full γέλιο, προγιές, μαλακίες, όλα ευθεία γραμμή. Αντρικό LOL και ό,τι είναι παιδιά. Πάμε λίγο. Τώρα απλά τσεκάρω λίγο τη φάση με το ρολάκι και ναι, ίσως αν κάποια στιγμή ανεβούμε αρκετά θα κάνω και λαϊβάκια. Μέχρι στιγμής θα αρκεστούμε στο recording. Να μπω λίγο στη φάση. Θέλω όλοι να αφήσετε ένα like, ένα subscribe, αλλά ειδικά ένα like, έτσι ώστε να ανέβουμε. Ωραία, γιατί κάπως μαγικά, αν ανέβουμε, έχει να γίνει χαμός. Οπότε ναι. Μπορεί να ακούγομαι λίγο περίεργος, λίγο κριντζιάρης, να κάνουμε, έτσι είναι. Οπότε ναι. Το Gate 13 δεν είναι τυχαίο. Προφανώς είμαστε στη Φιλάρα, Παναθηναϊκοί, αλλά δεν έχουμε θέμα και με τις άλλες ομάδες, εντάξει. Ό,τι είναι, δεν είμαστε ψυχάκες. Παλουκωτή, μέχρι θανάτου. Σε αυτό το κανάλι θα παίζουμε λελάκι, θα κάνουμε τους τζόγους μας. Γενικά θα περνάμε full γαμάτα. Μπορούμε να γαμίσουμε τον Γκράγκας ή θα μας γαμίσει άλλο. Μπουμ, ακόμα το έχουμε με τον Τζάρβαν, είμαστε φευτούρες. Ας να τον φάμε. Έχει θανάτου. Έχει γούστο. Θα φύγεις μπάσταρδε. Εδώ θα πεθάνεις. Θα σε πάρω μαζί μου. Με φάγε τον Bolt. Απίστευτο. Αυτό ήταν μάγκες για όλα.